Συγγνώμη λίγο, συγγνώμη. Στέλιο, Καλησπέρα. Συγγνώμη λίγο. Συγγνώμη λίγο. Πού πάτε? Πάμε στο γάμο. Είμαστε συμπεθέρα. Γεια σου, Μπέφερα. Καλώς το συμπέφερα. Αυρός είναι φίλια. Μην ξεχάσετε να μην κάνετε γράμμα. Εντάξει. Βέβαια, γράμμα θέλω. Γιατί πρέπει να πάρουν απόφαση στο Διοικητικό Συμβούλιο. Ενισχυμένο γιατί έχουμε δραστηριότητες. Λοιπόν, λένε είσαι γνήσια Λευκηνιώτισσα. Και η Σπύλα εδώ. Εσύ είσαι Ρώσενα, Άμα το φέρω. Μου έρχεται να κλάψω, Μου έρχεται να κλάψω. Φοβερή εκδήλωση. Και γενικώς όλες οι εκδηλώσεις, έτσι. Με πούλησε, εμένα θα μου την έταξε. Τα Στέφανα. Γεια σου Νίκη, γεια σου.
Χρόνια πολλά και από κοντά. Η κοιμιώτησά μου. Φανταστική εκδρομή. Μου έρχεται να κλάψω, ειλικρινά είμαι πολύ συγκινημένος. Να είστε καλά. Τον Παούλο. Και στα δικά μου. Όλη Μαρία να περάσουμε. Όλα τα καλά, όλα τα καλά. Σιγά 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 σιγά. Σιγά σιγά σιγά. Όλοι στις αλικές θα πάμε. Καλά θα πάμε στις αλικές. Πρόβλημα είναι τώρα πώς θα παντευτούν. Εσύ τώρα είσαι ο θείος από την Αμερική, ας πούμε. Εγώ είμαι ο κουμπάρος, αλλά θα διαβάσω και ένα πρικοσύμφωνο. Το πιάσατε είναι σούπα και κόκκινο. Δεν γίνεται. Είναι θέμα συντονισμού, είναι θέμα... Είπα να σε πάρω λίγο πιο γρήγορα να πούμε. Αυτό και ο Γιώργος είναι κάποια παλιά λεφτά που έγινα Έλα και στη μαμά της Νύφη και στον παπά. Χαμογέλα Νύφη μου, κόμμα θες να σε πάρει την κρεμάλα. Κωστάκι, το ακορντεό σου που είναι, Κωστάκι. Κωστάκι, το ακορντεό σου που είναι το ακορντεό σου. Μην με πατήσεις, Σπύρο. Κάμετε χώρα, έχουν τα πράγματα. Η Σοφία που είναι. Πρώτα δίπλα και μετά. Κάμε το λίγο πίσω. Θα διαβάσουμε το πρικοσύμφωνο. Θα διαβαστεί το πρικοσύμφωνο τώρα. Λίγο ησυχία. Πρικοπαράδοση. Ερυκλάδες σήμερον τη 15η Αυγούστου 1953 και ημέρα 5η προκειμένου να γίνει στέψη της Αναστασίας μετά του Νικολάου κατοίκων αμφωτέρων των Ρυκλάδων, ο πατέρας της Κωνσταντίνος υπάλληλος του Δημοσίου, μετά του αδελφού της Χριστοφόρου εν δυνάμει φοιτητή της Ιατρικής Σχολής Αθηνών και της Μητρός της Μαρίας Αραδίδου, η πρίκα της Αναστασίας, συνισταμένης εκ κινητού και ακινήτου ως κατωτέρως αναγράφεται. 1. Ελαιόδεντρα 26, εις κύμα εις Μαρίτσες, πλησίων με ελαιόδεντρα του γαμπρού. 2. Έτερα ελαιόδεντρα 5, στην αυτήν θέση Μαρίτσες, πλησίων επίσης ελαιοδέντρου του γαμπρού.
ελαιόδεντρα 15, εις θέση λάφτακα, τα πρώτα που συναντάμε εις δημόσιων δρόμων. 4. Ελαιόδεντρα 27 εις Μάρμαρον, πριν φτάσουμε εις Καραβέλα, πλησίον εκεί τράφου. Ήτι εν όλα ελαιόδεντρα 73, αξία σημερινής περίπου 35 εκατομμυρίων δραχμών. 5. Μία άμπελον με τα χωραφολακιάς περίπου 6 τσαπιόνε, εις θέση κουρί αξίας 5 εκατομμυρίων δραχμών. 6. Έναν Καλός είναι. κομμόν της μητρός της, εις καλήν κατάσταση αξίας δραχμών 1.200.000 δραχμές. 7. Μια ραφτομηχανή Σίγκερ ποδοκίνητη, εις καλήν κατάσταση αξίας 1.500.000 δραχμές. 8. 2 στρώματα αγοραστά και 4 μαξιλάρια μπροστακέφαλα, πλήρη μαλλιού αξίας 1.700.000 δραχμές. 9. 2 κουβέρτες ντόπιες, η μία αγοραστή πολυτελείας αξίας δραχμών 600.000 δραχμές. 10. Πάπλωμα σατέν λουξ αξίας 600.000 δραχμές. 11. Συνδόνια 14 αξίας δραχμές 900.000 δραχμές. 12. Μαξιλαροθήκες 32. 2 μεταξωτές αξίας 700.000 δραχμές. 13. Κουρτίνες 6 αξίας 60.000 δραχμών. 2 μεγάλες κουρτίνες μεταξωτές στόρια αξίας 150.000 δραχμών. 2 πάντες αξίας 100.000 δραχμών. 10 τουβαέλια πετσέτες τραπεζιού αξίας 70.000 δραχμών. 15 εσόβρακα αξίας 200.000 δραχμών. Μία μπόλια αξίας 30.000 δραχμών. 12 τσιπούνια αξίας 120.000 δραχμών. 11 πετσέτες προσώπου αξίας 150.000 δραχμών. 9 κοντορόκετα 260.000 δραχμές. 10 ροκέτα χοντρά 500.000 δραχμών. 8 ροκέτα ψηλά 960.000 δραχμών. 43 ποδιές 640.000 δραχμές. 7 μπελαμάνες 200.000 δραχμές. 10 πετσετάκια γλυκού 30.000 δραχμές. 2 ζεύγοι παπούτσια καστόρι δέρμα 200.000 δραχμές. 1 ζεύγος παπούτσια πάνινα 40.000 δραχμές. 5 μανδύλια βουάλ αξίας 150.000 δραχμών. Ήτι εν συνόλο η πρίκα αυτή ανέρχεται εις δραχμές σημερινάς με τιμή δολαρίου 15.000 δραχμές. Δηλαδή πρώτης υποτιμήσεως εις κατά 50% εις 52.450.000 δραχμές. Εύχονται δε οι πρικοδοτούντες πατήρ, μητέρα και αδελφός να ζήσει ευτυχισμένη η αγαπητή Αναστασία. Οι πρικοδότες. Γαβρέ, έλα. καλή πρίκα από την κατάσταση. Τώρα πήρε μια ιδέα πώς θα γίνουμε όταν αποκτήσουμε δραχμές. Εκατομμύρια. Κατάλαβες. Αυτό είναι ο Τσίπρα. Ναι, αφεντικό. Πάρτε και τα γκρι. Περίμενε. Τα πρικιά πρώτα. Του φίλησε. Τα πρικιά αφήνουμε εδώ, έλα. Και πάνω στο κρεβάτι όλα. Είναι εκεί πέρα κάποιος. Πήρα τα κουτορόκια.
σου Μαρία μου, γεια σου. Να και τα παπούτσια. Βίντεο είναι, βίντεο. Δεν θα μας βγάλεις και φωτογραφίες. Είσαστε κούκλες. Τι γελάς. Κάθε εποχή έχει την ομορφιά της. Το Παούλο, αυτός ο κουμπάρος. Λύρες, εδώ και μόνο λύρες. Έχουμε και Έλα! Προβατείτε. Παναγία μου, η σπίριδα. Τα λέμε. Θα πάρει 30 στρίνγκ. Τα μαξιλάρια μπορούν να έρθουνε. Βλέπετε γιατί κουβέντα πιάσανε. Αυτά μαξιλάρια. Περάστε τα μαξιλάρια. Μήνα έλα να τα βάλουμε εδώ στην άλλη. Ωραία Μαρία. Μαρία. Πού είναι, δεν ήρθανε. Δεν ήρθανε. Δεν ξέρω εγώ. Είδατε μέχρι την εκκλησιά και μετά τα σπίτια στη βιβλιοθήκη. Αξίας. Για λίγο θα πείστε σε ένα Λίγο κυρία. Πάει και zoom. Τι βαρύ που είναι αυτό, για πρωτοβουλία. Έχει ούζο μέσα με το δώσω. Μπήκαμε στο πλάνο σου. Μπήκαμε στο πλάνο σου. Και zoom. Λίγο. Από πού είσαι. Από το Φουτσάνι. Πότε πρέπει να το δείξουμε. Μας θα δώσει. Να το μοντάρουμε. Μαργαρίτα! Ρε τούτο είναι και βαρύ, μου είπα και αυτό. Και τώρα εμείς τι κάνουμε, δεν πρέπει να πάμε και πέρα. Πάντα σε χαρέ. Αυτή είναι γάμη, Ωραία, Δες τη μήνα, τι όμορφη που είναι. Δες τη μήνα. Δηλαδή αυτές οι στολές δεν ήταν τυχαίες. Δεν ήταν τυχαίες. Έκλαψα αυτό. Δεν με είπαμε. Είσαι και σαν το Μπάρμπαρο το στέκιο. Πολύ αξεκίνητη. Μας θυμίσουν για μας καταστάσεις. Όχι.
Να καλή. Ναι, Όχι, λέω, ρωτάω. ναι, εδώ είμαι. Καλώς το τόμ, καλώς το. Να φύγατε έτσι, δεν περισσότερο κανένας. Συμπάτη, τι παρακολουθείς. Τι πιο κρεβάτι. Έτσι, ωραία. Πες το, καλά την έχει. Έλα, φέρ' τον. Εμένα δεν μ' Άλλη μία, τώρα. Έτοιμο για σερβικό παιδί τώρα, θα πέσει πάνω στο κρεβάτι, θα κινηστεί. Εντάξει. Μια καλά θα περάσουμε. Ζάκαρη. Έχουμε πλούσιο τα παιδιά. Πλατίνα. Λοιπόν, κάντε λίγο στην άκρη τώρα. Μουσική! Είναι τα Στέφανα. Μήπως οι γυναίκες θα πρέπει να ξαναφορέσουν για αυτές τις σχολές. Ναι, Για το δίχως τους όμως να σκάλουνε. σε λίγο δεν θα έχουμε ρούχα έτσι κι αλλιώς θα Την κρίση δεν θα έχουμε ρούχα. Έλα, πεθερά, προχώρα μπροστά. Άσε για την κρίση. Για την κρίση μην μιλάτε, γιατί ακούσετε για κάτι εκατομμύρια, Που κάνουν τα μαξιλάρια. Είχα ξεκανόνισε την πορεία σου στο αυτουνί με την γιγαντέρα μου.
Λίγο να ανοίξουμε, λίγο να ανοίξουμε, λίγο. Ανοίξτε λίγο. Γεια Σπύρο, χρόνια πολλά. Γεια σου Βουλά μου. Εγώ συγκινήθηκα πάρα πολύ. Δεν έχω βιώσει. Δεν κόψανε την κίνηση. Δεν είναι δυνατό. Νικολάκη, πήγαινε στον Άγιο να πεις στον δρόμο. Έλα, πήγε, προχώρα λίγο. Πήγε. Προχώρα, πώς πήγε. Μην πατήσει κάνα ποδάρι, πρόσεξε. Αφήστε λίγο διαφορά, παιδιά. Πάμε Κώστα. Γεια σου Βασίλη. Γεια σου φίλε, χρόνια πολλά. Να είμαστε όλοι καλά, Σπύρο μου. Όλοι καλά να είμαστε. Να είμαστε όλοι καλά. Να είμαστε όλοι καλά. Εγώ είμαι φίλη της Νύφης, ξέρεις, είμαι εξ Αθηνών φίλη της Νύφης. Εσείς είστε εξ Αθηνών. Είμαι εξ Αθηνών. Εξ Αθηνών. Είστε η θεία. Θεία είστε. Η θεία της Νύφης εξ Αθηνών. Τα χρυσαφικά είναι αυτά, τα χρυσαφικά όλα, όλα τα χρυσαφικά. Και στα κουτιά. Είναι εύκολο, για είναι όλα κλειστά, όρδε. Πράγμα, σπήλα και σπήλα. Όχι, είναι γευραχιόλια αυτά. Παπά, δεν πας. Κομπολέτα.
μέσα στο πορτόνι, Στο πορτόνι, Αν είναι δυνατόν, ρε παιδιά, βάλε το φεγγίδι μέσα. Πού θα γίνει τώρα, ο γάμος που θα γίνει, εδώ μέσα. Περιμένετε λίγο, Νίκο, να φτιαχτεί ο παπάς. Λίγο τον παπά, λίγο. Μην παίρνετε από εδώ, από πίσω εσείς. Εδώ πίσω θα είστε. Εκεί με τον κόσμο, από εκεί. Γεια σας υγεία, για ακούμε τα λόγια του παπά. Είναι ψεύτικες ημέρες. Είναι από πλατίνα. Θα κάνετε φόρο για να κάνουμε το φόρο του Ισαΐα, Λίγο στην άκρη θα κάνετε, λίγο στην άκρη. Λίγο στην άκρη και θα κάνουμε. Λοιπόν, στην Αναστασία. Κάνετε λίγο στην άκρη, λίγο στην άκρη. Με τη μέση είναι ο παπάς. Δόξα και τιμή. Λίγο στην άκρη. Λίγο στην άκρη. Θα κάνουν πώς. Στην άκρη. Σπύρο. Λίγο στην άκρη. Λίγο πιο πέρα.
Ενίκη μου, εσύ έχεις τα ούζα. Α, και τα καρύδια. Έχω φέρει και ξέρεις, έχω φέρει. Αναστρέφοντες για το να ρίξω πάνω στο κουμπάρι. Νίκη, να χαρίσουμε, λέει και μετά να Για λίγο να τραβήξουμε λίγο τα δώρα, κατέβω κάτω, θέλω Έλα, γεια σου, γεια σου. Γεια σου, Αρετούλα. Περίμενε μετά πάω εγώ που δεν πάνε. Έλα, ναι, μάνα μου. Κάπρε, κοίτα τι δείχνει εδώ πέρα. Τι ήρθε να σου κάνω, Περιμένει ράδο. Ποιος θέλει, χαιρετάει το ζευγάρι και ρίχνει κανένα φράγκο για τα άξοδά μας, Τρισαφρικό. Και παίρνει και από μπονιέρα μετά. Τρισαφρικό. Η μπονιέρα δεν στο πορτόνι. Εδώ μέσα θα πάμε, Σοφία. Ποιος θα χάρεις. Εσείς σηκώσατε όλο το μαρόλα, όλο το μαρόλα. Πουλιά! Το μπονιέρα στο πορτόνι. Κάμε λίγο. Ορίστε, κοιτάξτε το φράγκο να πέφτει. Για ρίχτε κάνα φράγκο. Θα βγάλουμε τα ρίζια. Βάλτε κανένα φράγκο, βγάλουμε τα ρίζια. Έλα από μπονιέρε. Σερνικά τους παιδιά. Κουπάρε, παντάξιος, κουπάρε. Φυγατέρα, να σου ζήσουνε. Ναι. Έλα παρακαλώ που μου κάνουν. Θα ζήσουνε. Ξέρω, να είστε καλά, βρεσμοί μου, να είστε παιδιά και εσάς. Σου πεθέρα κρατάει τα λεφτά. Ναι, έλα καλά. Ρε, ρίφτε. Βάμος έδεσε. Τώρα που δεν πάμε Έπρεπε να είχαμε και πορτοφόλι. Γεια σου Ανήψη. Γεια σου Ανήψη. Γεια σου Ανήψη. Έλα γιατί είναι μόνο. Μωρή κόπηκε το χέρι μου. Κουμπάρε, να ζήσουμε κουμπάρε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Θα ρίξουν τώρα ο κόσμος. Βάλτε μια φωνή. Έλα κανένα ευρώ εδώ μέσα. Λέω Γιάννη, να σου πω, σοκάρικα με το κορόιδο γιατί δεν είναι εποχές, λέει για τώρα. Ρίξτε κανένα ευρώ μέσα στο τέτοιο, στο κοφίνι. Νίκο, θα πάμε να υπογράψουμε, έλα εκεί, θα πάμε να υπογράψουμε το πάρτι. Θα πάμε να
Νίκο. Μόλις τελειώσουμε θα μια υπογραφή. Τώρα μια στιγμή Μαριά. Τώρα, μόλις τελειώσουν. Αυτή θα φύγουν. Θα υπογράψουμε και θα δούμε εκεί. Αν θα μυριστικές φωτογραφίες δεν θα Κράτα τώρα εσύ, έλα εδώ. Κράτα εσύ να τους χαιρετήσω εγώ. Κράτα τώρα να τους χαιρετήσω. Να τραβάς και εμένα. βίντεο έχεις. Έλα, φίλησέ τους για να σε πάρει. Έλα Σπύρο, φίλησέ τους. Φίλησε. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Σερνικά με όβολα. Έβαλα. Κοίταξε παιδιά, είναι ο πεθερός και να υπογράψουν. Και άμα υπογράψεις πού είναι, να τραβήξει τα κάμερα, πού είναι. Νίκο, έλα να βγάλεις φωτογραφία. Πού είναι ο κάμερα. Σοφία με τα πόδια. Έλα Νίκο. Πού είναι ο κάμερα. Γι' αυτό καθυστερούν. Έλα, πάστε εκεί να πάρουμε. Έλα ρε Κατερίνα μου, τι κάνεις, καλά είσαι. Χρόνια πολλά, να είσαι καλά, να είσαι καλά. Εγώ εδώ βρέθηκα. Άκου και πουπονιέρα. Πήραμε κουκουνιέρα, βέβαια. Κάτσε λίγο, έλα εδώ, έλα εδώ. Τα παιδιά μας, δεν ξέρω. Πάρτε να μου τη δώσεις. Κάτσε το αυτό. Έλα εδώ λίγο, τράβηξε με λίγο. Όχι. Με βλέπεις. Ναι. Του χρόνου τώρα. Του χρόνου, βέβαια, του χρόνου το ξανακάνουμε. Εγώ έχω να σου δώσω μια κανονική μπομπονιέρα, το ξέρεις. Ναι, το ξέρω. Τα δικά μας, τα δικά μας. Να είναι καλά, όλα τα παιδιά. Οι άλλοι κουκουνιέρες που είναι. Θα υπογράψουν εκεί, τώρα υπογράφουν, κάτσε. Χάσαμε. Τι έγινε, υπογράψατε, υπογράψανε. Υπογράψανε. Θα βγάλουμε μία. Ναι. Βάζ' τους να υπογράψουν άλλη μια φορά. Φωτογραφίες. Έμορ, Σοφία, εδώ να βγάλουμε φωτογραφίες. Περίμενε, έλα εδώ, το ζευγάρι θα βγάλει. Που θέλει να βγάλεις κι εσύ. Με αυτό το μούτρο. Παύλο, πάρε πόσα καλή. Μια πολλά. Να, Μαρία, ό,τι έμαθα. Δεν μ' άρεσε. Μαρία, για το σύλλογο. Μαρία, ξύπνα. Πάρτα μέσα μαζί με τα κουπιά. Δεν τα θέλει. Εγώ του χρόνου τι θα γίνω. Δεν βγάλαμε εμείς με το... Ναι. Πάμε να ζητώ. Θα χάσουμε τα συμπεδεριά. Έλα, τράβε και εσύ. Έλα και ο κουμπάρος εδώ. Μην κάνεις τίποτα της κουμπάρα. Μαρία. Άντε. Το πίτο σύμφωνο είναι από τις μάδες. Σοβαρά. Μαζί με υπογραφές στο δικηγόρο και στο Αγίο. Έλα, ρε. Και το μεταφέρω. Ζήτησε πληκοσύμφωνο Σπύρος. Εγώ δεν έχω πληκοσύμφωνο πάνω. Ναι. Ναι, αλλά πώς έλεγε, δεν έλεγε γκουστό. Το μεταφέρω. Τι έγινε, σιγά μα. Πάμε στο μάτι να
ανέβουμε κάπου στο... Αυτό έχει αξία μεγάλη, μην το παπάλεις έτσι. Αυτό θέλω να το βάλεις μέσα σε νάιλο. Νάιλο το παλατόκι για να φαίνεται παλιό το χαρτί. Ναι. Να μην υπάρχουν αμάξια εκεί στην κοντά. Θα πάρω στο τροφή, στο ασχάνι, εκεί πάρω. Θα γίνει και μία στον iPad. Γεια σου Βασίλη μου, να σε Κώστα, χορό ποιος τον κάνει, ο πατέρας ή ο πατέρας, ο πατέρας. Να δώσουμε και τις υπόλοιπες. Νίκο! Έλα. Εκεί στο Ανατόλο είμαστε. Εδώ. Εκεί που δεν έχει αυτοκίνητα! Το παλιό, στον Τι θα γίνει εκεί, τι θα γίνει εκεί. Έλα μουσική. Τα λουλούδια εσύ πρέπει να τα κρατάς. Πάρουμε μετά το βράδυ. Λίγο. Πάρουμε, δεν θα πω, πάρουμε το βράδυ. Τα λουλούδια πρέπει να τα κρατάει. Αύριο, γιατί δεν θα είναι. Άρα Νίκο κύριε. Έλα. Τι θα ρίξω όνομά μου. Εκεί θα χορέψουμε. Περιμένετε λίγο τα όργανα. Περιμένετε τη μουσική, τα όργανα. Όλοι μας έχουν ατηρεί. Στον iPad είναι καλύτερα, στο κέντρο του χωριού. Ναι, εκεί θα γίνει, εκεί να πάτε. Μέχρι εκεί θα πάμε.